Αν νομίζετε ότι θα κάνω πρωτοχρονιά μόνος μου, κάνετε λάθος. Βρήκα τα αρμενάκια. Και ποια είναι αυτά? Ιδού, η Γαλήνη και ο Δημήτρης. Είμαστε έτοιμοι. Να έρθω κι εγώ, περίμενε. Και από τη Λίμα είμαστε έτοιμοι να πούμε τα κάλατα. Να τα πούμε. Πάμε. Αρχιμηνιά και αρχιχρονιά, ψήλι μου δέντρο λιβανιά, κι αρχή καλός μας χρόνος, εκκλησιά, εκκλησιά μετάγιος χρόνος, αρχή που βγήκε ο Χριστός, Άγιος και πνευματικός, στη γη να περπατήσει και να μας καλοκαρδίσει. Τι λέει? Βασίλης έρχεται κι όλους μας καταδέχεται από την Κεσαρία, Σισαρχός της Ακυρία. Όλα και απαράδεκτη είμαστε. Κοιτάξτε, πρόθεση υπάρχει. Τα αρμενάκια είναι καλά. Εγώ είμαι ο φάλτσος, γι' αυτό εγώ ούτε λαούτο έχω, ούτε βιολί. Εγώ για μαγειρική είμαι, δεν είμαι τίποτα άλλο. Λοιπόν, να πούμε ευχές από τώρα. Καλή χρονιά, με χαμόγελα και πολλά ταξίδια. Πάμε.